Δεν τρεπόσαστε. Γιατί να ντρεπόμαστε? Ποιος είσαι εσύ και τι σε νοιάζει? Αν δεν στείλουν κανένα τάγκς θα με πάρει κάηκα. Δεν τρέπεσαι μωρή ξετσίποτη να φιλιέσαι και να πασπατεύεσαι μες στις ταβέρνες με αυτό το γλόμπο. Έτσι μ' αρέσει. Έτσι σ' αρέσει? Ναι. Εμένα δεν μ' αρέσει. Μα λογαριασμό θα σου δώσω ρε. Θα μου δώσεις ναι. Το τραπέζι βάρα τόσο θέλεις. Εμένα μην μου ρίξει καμία κατά λάθος. Κασμόδε. Καθίστε. Πάντωνε και φύγε. Πάρ' τον εσύ και φύγε. Καλά ρε παιδιά, φεύγω μονάχος με εγώ, δεν πειράζει. Κάτσε κάτω ρε. Να χαθείς παλιογύρι. Άντε ρε σαν χλαμάρα. Μίλα καλά γιατί εδώ πιο κάτω είναι ένα πηγάδι. Να τα έλεγα εγώ. Άκουσες τι σου είπα. Εδώ πιο κάτω είναι ένα πηγάδι. Άντε τραβά πάρε δύο κουβάδες νερό και ρίξω στο κεφάλι σου για να σου φύγει κάψα. Δεν θα έχω ακόμα κάψα για σένα Η ρε. καρδιά σου το ξέρει. Εγώ την καρδιά μου την εμασάω. Σκέψου αφού μασάει τη δική του την καρδιά, τι μπορεί να κάνει τη δική μου, μην τον αγριεύει. Σκασμό ρε. Να σκάσουμε. Αυτό μου λείπε να έχω κάψα για μια γυναίκα σαν και σένα. Γιατί ρε έχεις παράπονα από μένα Είχες καμιά καλύτερα από μένα ρε. Κι εσύ είχες ρε. Την Πόβη την Καδί, την Ασπασία ρε τη Μουστόγρα που τα μούτρα της ήταν πλησία σαν φουστανέλα. Τη Σοφία ρε τη Χοντρή πια να της κάνεις ένα σούκι αν ήθελες δυο ανεξύπτωτα ρε. Ή την άλλη τη Φρόση που όταν έφυγε πήρε τα κοστούμια σου μαζί της. Δεν πειράζει, νέος είναι, θα φτιάξει άλλα. Αλλά εσείς τέτοιες θέλετε ρε και δεν θέλετε θύματα σαν και εμένα.